κατηγορία Open. Και ήδη έχουμε κάποια μπερδέματα με κάποια αυτοκίνητα της κατηγορίας Ε πίσω. Κλειστερή η πίστα. Μιχάλης Ευθυμίου πετάχτηκε απίστευτα στην εκκίνηση. Ήδη έχουμε κάποιες εξόδους, δείτε τι έγινε. Με το νούμερο 15 Θανάσης Ηλιάδης με ένα Opel Kadett. Είχε την επαφή στην εκκίνηση. Δείτε, καταστράφηκε ο πίσω αριστερός τροχός του. Ενώ άλλη μία έξοδος. Ξανά τι έγινε στην εκκίνηση, ενώ δείτε πως πετάχτηκε μπροστά ο Μιχάλης Ευθυμίου. Μιχάλης Ευθυμίου με ένα Ford Escort WRC. Κατάφερε να περάσει μπροστά από τα δύο Honda Accord. Τα δύο Honda Accord που μας έχουν έρθει από το Βρετανικό Πρωτάθλημα Αυτοκινήτων Τουρισμού. Βροχή.